Ήρθα με τη μαμά μου στη δικιά σου βάφτιση, αλλά τότε δεν ήξερα τι σημαίνει άνοιξη. Το βουνί σου τριχωτό σαν δάσος, το πουλί μου τριχωτό σαν μαλλιαρή αρκούδα, ως που μπήκε στη δικιά σου κλειτορίδα. Ήσου μουνάρα, έχεσαι στα πάρτι, γιατί φοβόσουν στο σπίτι να μην μου λερώσεις το κρεβάτι και σου τραβήξω τα μαλλιά και μείνουν πάνω στο μαξιλάρι και σε χύσω μες στο κόλο και σε χύσω μες στα μούτρα και σου βάλω δάχτυλο στην κολότρυπίδα και βρωμάει το χέρι μου σκατήλα. Όμως η κλανιά σου μυρίζει άνοιξη, όμως τα μαλλιά σου μου δίνουν την άνεση να κρατηθώ πάνω σου και να προχωρήσω τη ζωή μου μαζί σου και να κάνουμε δυο παιδιά και να σου βάλω κολοδάχτυλια και σου φάω τα σκατά και απελπιστώ, γιατί δεν θέλω να με χωρίσεις ούτε να πεθάνω εγώ από πυρετό. Θέλω να πεθάνω βαθιά στο μουνί σου από πυρετό, γιατί το μουνί σου είναι θερμενόμενο, το πούσι μου θα έχει στάθει λόγω χώ. Υποθερμία στο πουλί μου, στο μουνί σου ζέστη, κίνδυνος πυρετός, αούρα σου θα χορέψουν. Άμα μπουν στο στόμα μου θα κλειτορέψουν και μετώ θα κάνω πάνω στο μουνί σου και να θυμάμαι το κορμί σου. Εντάξει, μπορεί να μην είμαστε μαζικά, αλλά εγώ σκέφτομαι τα γαμίσια και τροφάω μαλακίες με το κόλλο σου και ας με έχεις blog. Εγώ βλέπω τις φωτογραφίες σου, όχι από ψεύτικα προφίλ που ήταν ήθο μου, αλλά από fans μου, και τώρα το κατάλαβες και δεν μπορώ να τις δω, γιατί τους μπλόγαρες και αυτούς και ας τους λες χαζούς.